Ένωση. Από εδώ λοιπόν προκύπτει η αναγκαιότητα και η επιμονή μας στον αριστερό ευρωπαϊσμό, από την αναγνώριση αυτής της διεθνούς κατάστασης. Μιλάμε και για μια νέα διεθνή αρχιτεκτονική των θεσμών, αλλά ας μην επεκταθώ σε αυτό. Μια Ευρώπη όπως είναι σήμερα, όχι βέβαια, ούτε με τις σημερινές πολιτικές που την επιβάλλει η κυρία Μέρκελ και η πλειοψηφία των συντηρητικών κυβερνήσεων. Γιατί για μας το σύμφωνο ανταγωνιστικότητας, το σύμφωνο για το ευρώ δηλαδή, δεν αποτελεί κοινή οικονομική διακυβέρνηση. Δεν αποτελεί κοινή οικονομική διακυβέρνηση ο μονομερής προσανατολισμός στο δημοσιονομικό συντονισμό για το έλλειμμα και το χρέος. Όχι μόνο δεν επαρκούν, αλλά πάνε πίσω την Ευρώπη η αιμονή στο σύμφωνο σταθερότητας, στο νέο σύμφωνο για το ευρώ, με τον έλεγχο των εθνικών προϋπολογισμών, τη διαρκή συμπίεση μισθών και συντάξεων. Με το γερμανικό κουστούμι, οι πιο αδύναμες χώρες καλούνται να συμμετέχουν σε ένα παιχνίδι στο οποίο δεν πρόκειται ποτέ να κερδίσουν. Γιατί σε συνθήκες ύφεσης, όπως έχει δείξει η ιστορία, η λιτότητα δεν οδηγεί ποτέ στην ανάπτυξη. Αντιθέτως για μας, και σύμφωνα με αυτά που καταγράφουμε στο κείμενο του προγράμματός μας, η έμπρακτη ευρωπαϊκή αλληλεγγύη θα σήμαινε έναν ενισχυμένο κοινοτικό προϋπολογισμό στο 5% του ΑΕΠ των κρατών μελών, ώστε έτσι να υπάρχουν και δυνατότητες αναδιανομής πλεονασμάτων, όπως είπε και ο κύριος Βαρουφάκης, κάτι το οποίο δηλαδή γίνεται στις Ηνωμένες Πολιτείες και δεν το έχει η Ευρώπη γιατί δεν έχει την πολιτική ενοποίηση. Σημαίνει έκδοση ευρωομολόγων σωστά, όχι μόνο για τη διαχείριση του χρέους, αλλά και για την πραγματοποίηση επενδύσεων σε ευρωπαϊκή κλίμακα, ώστε να κινηθεί ο μηχανισμός της οικονομίας. Σημαίνει ενίσχυση της εργασίας και των κοινωνικών υποδομών. Κάτι τέτοιο λοιπόν είναι πολύ περισσότερο ως οικονομική διακυβέρνηση από αυτό το οποίο παρουσιάζεται σήμερα στις συνόδους κορυφής. Κυρίως όμως η Ευρώπη θα μπορέσει έτσι να ρυθμίσει και να βάλει ένα ρυθμιστικό πλαίσιο για τις αγορές. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και για τους χρηματοπιστωτικούς οργανισμούς και για τους οίκους αξιολόγησης. Ο φόρος Τόμπιν έχει αρχίσει να συζητιέται ευρύτερα και να καταργήσει επιτέλους και τους φορολογικούς παράδεισους, όπου παρκάρουν αφορολόγητα τα τεράστια κέρδη των χρηματαγορών, και αυτή η φορολογική παράδειση δεν είναι μόνο στα νησιά Κεϊμάν, είναι στο Μονακό, είναι στο Λουξεμβούργο, είναι δεν ξέρω πού αλλού και μέσα στην ίδια την καρδιά της Ευρώπης. Εμείς όμως, και στην Κύπρο, ναι, όχι λίγο, πολύ, εντάξει, με τις offshore εταιρείες με όλα αυτά. Λοιπόν, εμείς τώρα προχωράμε και ένα βήμα παραπέρα. Παρά τις επιφυλάξεις του κυρίου Βαρουφάκη, μιλάμε για η πολιτική διακυβέρνηση. Και κατά την προσωπική μου γνώμη δεν μπορεί να υπάρξει οικονομική διακυβέρνηση αποτελεσματική χωρίς πολιτική διακυβέρνηση, χωρίς προχώρημα της πολιτικής ενοποίησης. Γι' αυτό επαναφέρουμε το ζήτημα ενός συνταγματικού χάρτη για την Ευρώπη. Θεωρούμε ότι αυτό το παιχνίδι δεν έχει χαθεί και πρέπει να ξαναμπεί μπρος και να το διεκδικήσουμε. Γιατί ναι μεν το Σύνταγμα του 2004-5 επί Ζισκάρ ντ'Εστέν που έγινε με εκείνη την επιτροπή είχε ένα κεφάλαιο, αν μου επιτραπεί να φλιερίσω λίγο σε αυτό, είχε 4 κεφάλαια. Το τρίτο κεφάλαιο εκείνου του Συντάγματος όντως αφορούσε οικονομική διακυβέρνηση. Αν από εκείνο το Σύνταγμα αφαιρούσαμε το τρίτο κεφάλαιο και μένανε τα υπόλοιπα, πρώτο, δεύτερο, τέταρτο, θα ήταν ένα σύνταγμα πάρα πολύ καλό ως αποτέλεσμα συμβιβασμών συντηρητικών και σοσιαλιστών για να προχωρήσει η Ευρώπη ένα βήμα μπροστά. Δεν έγινε τότε και δεν έγινε και με την ευθύνη της αριστεράς, η οποία με τη λογική του όλα ή τίποτα απέρριψε όλο αυτό το εγχείρημα, λέγοντας ότι το μόνο που κάνει είναι να συνταγματοποιεί το φιλελευθερισμό. Σήμερα έτσι ο νεοφιλελευθερισμός σε συνθήκες κρίσης συνταγματοποιείται πάρα πολύ χειρότερα. Μας χρειάζεται λοιπόν στην Ευρώπη ένας συνταγματικός χάρτης, ο οποίος δεν θα προβλέπει οικονομικές πολιτικές και όπως τα εθνικά συντάγματα θα αφήνει περιθώρια εφαρμογής εναλλακτικών πολιτικών ανάλογα με το συσχετισμό δυνάμεων που διαμορφώνεται στην Ευρώπη. Επιπλέον, ένας τέτοιος συνταγματικός χάρτης μπορεί να δώσει εκλεγμένα ευρωπαϊκά όργανα και όχι εμέσως διορισμένα, έτσι ώστε να απαλλαγούν τα ευρωπαϊκά όργανα από τις διελκυστίνδες και τους εγωισμούς τους εθνικούς, να μπορέσουν να χαράξουν με σχετική αυτονομία, γιατί πάντα θα υπάρχει και αναφορά στα εθνικά πλαίσια για την ώρα, να μπορέσουν να χαράξουν με σχετική αυτονομία αυτά τα όργανα πολιτικές, οι οποίες και αυτές θα καθορίζονται ανάλογα με το συσχετισμό δυνάμεων και τις εκλογές σε πανευρωπαϊκή κλίμακα. Και για μας, για την αριστερά, η επιδίωξη βέβαια θα είναι να εγκαθιδρύσουμε ένα καθολικό ευρωπαϊκό κοινωνικό μοντέλο.
Χρειάζεται συντονισμός λοιπόν σε ευρωπαϊκή κλίμακα με τα συνδικάτα, τις προοδευτικές δυνάμεις, τις οικολογικές δυνάμεις για την αλλαγή στην Ευρώπη. Για ένα κοινό όραμα, για αλλαγή αντιλήψεων, συνειδήσεων και τελικά συσχετισμού δυνάμεων για να μπορέσουμε να τα κάνουμε όλα αυτά. Αυτό το διεθνές περιβάλλον στο οποίο συνοπτικά αναφέρθηκα δεν πρέπει όμως να λειτουργεί ως άλοθη για όσα συμβαίνουν στην Ελλάδα. Σε αυτό πρέπει να είμαστε ξεκάθαροι. Οι ελληνικές ιδιαιτερότητες είναι αποτέλεσμα, όπως ξέρουμε, των πολιτικών που άσκησαν το ΠΑΣΟΚ και η Νέα Δημοκρατία σε όλη τη διάρκεια της μεταπολίτευσης. Και έτσι εγκαθίδρυσαν εδώ ένα αδιέξοδο κοινωνικό-οικονομικό μοντέλο και ένα αδιέξοδο πλέον πολιτικό σύστημα. Το οποίο τι έκανε, ποια ήταν τα χαρακτηριστικά του? Η ανοχή και η επιβράβευση του άνομου πλουτισμού, που συχνά θεωρήθηκε και μαγιά, η εκτεταμένη φοροδιαφυγή, το πρόβλημα εσόδων ομολογείται και από την ίδια την κυβέρνηση, δεν μπορεί να μαζέψει έσοδα, η κατασπατάληση ευρωπαϊκών και εγχώριων πόρων, οι πελατειακές σχέσεις, η παράδοση του δημοσίου στους προμηθευτές και στους κατασκευαστές και στις συντεχνίες. Η κρίση, από ό,τι φαίνεται, σημειώνει και το τέλος, το πλήρες αδιέξοδο αυτού του μεταπολιτευτικού πολιτικού συστήματος. Και εδώ έρχεται και γεννιέται η δημοκρατική αριστερά. Γιατί είναι τέκνο αυτής της κρίσης. Η οποία τι θέλει να κάνει? Με τις προτάσεις και τη δράση της θέλει να γίνει ο καταλύτης για την αναδιάταξη αυτού του πολιτικού σκηνικού, θέλει να ανακατέψει την τράπουλα και να αλλάξει τους συσχετισμούς. Αυτή είναι η επιδίωξη της δημοκρατικής αριστεράς. Και αυτό με συγκεκριμένες προτάσεις που θα αντιμετωπίζουν το σήμερα και θα ανοίγουν το δρόμο για το αύριο. Αυτό όμως δεν μπορεί να γίνει με τις δυνάμεις που δημιούργησαν τα διέξοδα, του ΠΑΣΟΚ όπως είναι σήμερα και της Νέας Δημοκρατίας, αλλά ούτε και από μια αριστερά κατεστημένη που επιμένει στον εθνικό κρατισμό μπολσεβίκικου τύπου, είτε αντιλαμβάνεται το κράτος και το δημόσιο ως ανεξάντλητη πηγή πόρων για το βόλεμα ποικίλων συντεχνιών. Εμάς δεν μας αφορά ως δημοκρατική αριστερά ο νέος μπολσεβικισμός που διακηρύσσεται από πλευρές του συνασπισμού. Δεν θέλουμε η πλατεία Συντάγματος να γίνει η πλατεία Ταχρήρ. Ο ριζοσπαστικός μαξιμαλισμός καταλήγει τις περισσότερες φορές στην αφέλεια. Αριστερά της ευθύνης δεν σημαίνει μια light και καθώς πρέπει αριστερά που συχνά μας προσάπτει. Σημαίνει αριστερά που εκπέμπει θετικό λόγο και όχι μόνο καταγγελίες. Εμείς ασκούμε ριζοσπαστική κριτική στον νεοφιλελεύθερο καπιταλισμό και προωθούμε μια πολιτική ρήξης με τον ανώνυμο δεσποτισμό των αγορών. Αγωνιζόμαστε για την άρση της κρίσης του πολιτικού συστήματος, για τον εκδημοκρατισμό και την εξυγίανση της πολιτικής ζωής και των πολιτικών κομμάτων. Φέρνουμε με τα κείμενά μας και το πρόγραμμά μας στο επίκεντρο του πολιτικού ενδιαφέροντος το δημόσιο συμφέρον. Γι' αυτό θέλουμε δίκαιη κατανομή των βαρών στις συνθήκες κρίσης και στις συνθήκες του μνημονίου, θέλουμε πλήρη διαχωρισμό της Εκκλησίας από το κράτος, φορολόγηση της εκκλησιαστικής περιουσίας και καμιά εξαίρεση για τους ιερείς του κανόνα 1/5, όπως ζητάει η Εκκλησία. Θέλουμε πλήρη διαφάνεια στα οικονομικά των κομμάτων της Βουλής και των βουλευτών, κατάργηση της πολιτικής ασυλίας και αλλαγή του νόμου περί ευθύνης υπουργών. Θέλουμε θεσμούς κοινωνικού ελέγχου, θέλουμε ονομαστικοποίηση όλων των κατόχων τίτλων μετοχών του δημοσίου και όλων των χρηματοπιστωτικών προϊόντων. Θέλουμε ταχύτερη και αποτελεσματικότερη απονομή της δικαιοσύνης και καθιέρωση της απλής αναλογικής. Τι επιδιώκουμε? Συγκλήσεις ευρύτερες με δημοκρατικές προοδευτικές δυνάμεις της αριστεράς, με τις δυνάμεις της οικολογίας, με δυνάμεις του σοσιαλισμού και της σοσιαλδημοκρατίας. Είμαστε ανοιχτοί σε κάθε προοδευτικό πολίτη για να χτίσουμε γέφυρες διαλόγου και κοινής δράσης, όχι στη βάση μιας γενικής και αφηρημένης ενότητας της αριστεράς, γιατί δεν είσαστε όλοι μαζί όπως λέγεται συνήθως, αλλά με βάση προγραμματικές θέσεις, πολιτικές προτάσεις και κυρίως πια είναι απαραίτητο φερεγγιότητα προσώπων. Με το πρώτο μας συνέδριο θέλουμε να θέσουμε τις βάσεις ενός σύγχρονου μεταρρυθμιστικού κόμματος, που μέχρι σήμερα στην Ελλάδα δεν υπάρχει, ώστε η κρίση να αποτελέσει αφορμή για την έναρξη ενός νέου μεταρρυθμιστικού κύκλου στην Ελλάδα και στην Ευρώπη, αντί να οδηγεί σε ισχυροποίηση της νεοσυντηρητικής ηγεμονίας. Ευχαριστώ, πιστεύω να μην σας κούρασα. Ήταν πολύ κατατοπιστικές οι παρεμβάσεις, φάγαμε λίγο χρόνο παραπάνω. Λοιπόν, να αρχίσουμε τις ερωτήσεις. Ορέστη, τις ακούμε. Το σχεδίαζα, ξέρεις, για να ξεκινήσει, αλλά σε είδα και εσύ ήθελες.